Κύριε συνάδελφοι, νομίζω ότι η αίθουσα δεν νομίζω να υπάρχει έστω ιδιαίτερα που θέλει να αποβάται ή να έχει στο πίσω με το κοκκινό κάποια άλλη άποψη θέση προκειμένου να εκφραστεί. Μιλάτε επί της ουσίας. Μιλάμε επί της ουσίας, κύριε Πέτραγκελο. Μιλάμε γιατί αυτό που είπατε ήταν λίγα εκκυβαρή. Έχει πάρει καθόλου την προεκλογική περίοδο. Και εγώ μπαίνω στο θέμα. Και διευθυντής δεν φοβάμαι μάλλον. Να πω τραγωδίσουμε το ξέρετε. Κύριε συνάδελφε, εγώ θα σας δώσω τις προτάσεις τις τριγικές. Και θέλω ένα ερώτημα στο σώμα. Είναι αρκετές. Εμένα προσωπικά δεν με ικανοποιεί. Και να πάω στην αρχή και να ρωτήσω γιατί φτάσαμε σήμερα σε αυτό το σημείο. Ποιοι ευθύνονται γι' αυτό. Δεν άκουσα από κανέναν ούτε αυτόν εισηγητή να καταλογίσει ευθύνες σε εκείνους τους μανδαρίνους της κεντρικής εξουσίας που έχουν επιβάλει απεικιοκριτικούς όρους και στην εταιρεία. Αυτό είναι το μίσο για μένα, κύριε συνάδελφε. Επαρχόμενος λοιπόν των όρων αυτών είναι να έχουμε κατακριωθεί στα βολιότερα τοπία της Ελλάδας. Η Κιώνα και τα καλότερα έχει από όλες αυτές. Τα ξέρουμε όλοι. Να πω ότι για ένας πρώτος σοβαρός θέμα που για μένα εγώ πρώτη φορά έρχεται στην νέα αυτή και δεν γνώριζε πολλά πράγματα, γνώριζε από την οπτική ενότητα Εσπαγίου. Και μιλάμε, θα κακοκρατήσουμε τον συνάδελφο εισηγητή. Γιατί για ένα τόσο τεράστιο θέμα είχαμε μια στοχή στο χώρο της εισήγησης. Δεν μας είπε την προσωπική του από κύριε συνάδελφε, να διαβάσετε πρακτικά άλλων το συνηγόρο του πολίτη, το πρακτικό του επικοινωνία κτλ. Εγώ θα ήθελα να ακούσω σήμερα την προσωπική αναπαραγωγή, ύστερα από επιτόπια, αυτοψία και να μας έρθει μια ζώνη να μας μεταφέρει την εικόνα στην αίθουσα αυτή. Αυτό το ήθελα από την εισήγηση. Εγώ θα συμφωνήσω τελικά με την πράξη και θα διαθεματίσω. Δεν είναι αυτό. Βεβαίως πρέπει να ληφθούν μέτρα, να δώσουμε στον κόσμο μας το θέμα των παιδιών μας, των ανθρωπών μας. Αυτό από την Ελλάδα κλείνω. Ευχαριστούμε τον κύριο Κατσούλα, άλλος συνάδελφος, κύριος Παλασχόνης. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, κύριοι συνάδελφοι, αυτό το φαινόμενο, κύριε Δήμαρχε, το ζήσαμε και στην Ομαρχία με το θέμα του Καρνάκη. Τουλάχιστον κατά την περίοδο αυτή, και εσύ και εγώ γνωρίζουμε πολύ καλά το τι μεγενέστε από τις εταιρείες οι οποίες εκμεταλλεύονται τα βουνά μας, δεσμεύονται στην αρχή και στο τέλος δεν υλοποιούν αυτό το οποίο παίρνουν το πλούτο και να επαναφέρουν το φυσικό περιβάλλον των βουνών μας στους τόπους. Πράγματι η κεντρική εξουσία στηρίζει πολύ περισσότερο αυτή τη στιγμή. Έστω τώρα ξυπνάει να μπορεί να στηρίζει το περιβάλλον, ενώ τα πριν χρόνια περισσότερο στήριζε τις εταιρείες για τον άλλο β' λόγο. Και το λέει ένας άνθρωπος επιχειρηματίας. Όμως, από ό,τι πληροφορίες και ρώτησα, ότι η εταιρεία αυτή δραστηριοποιείται πολλά χρόνια εδώ. Με τον συνάδελφο της Υψηλότητας. Δυστυχώς, ποτέ δεν υλοποίησε αυτό το οποίο δεν έκανε. Τα πρόστιμα πράγματι είναι πολύ λίγα που κάνει ο συνάδελφος. Η ίδια η εταιρεία δεν σέβεται το περιβάλλον. Δεν σέβεται τους πολίτες. Δεν σέβεται τον τόπο το οποίο βγάζει και η εταιρεία τα χρήματα να ζει και να επενδύει. Αυτό οδηγείται και από το κλίμα του ελέγχου, και από το συνήγορο του πολίτη και βέβαια και από τον εισηγητή, ο οποίος δεν έδωσε με λεπτομέρειες, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι υπέρ όλα αυτά τα οποία έγινε. Και δεν δημιουργεί τον κύριο Πεσόδα. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να είναι στο δημοτικό να λέμε α, β, γ, γιατί οι 5 λέξεις δίνει την έννοια και δώσουμε ότι αυτή τη στιγμή πράγματι ο εισηγητής δεν συμφωνεί με όλα αυτά τα οποία. Δεν έχω τίποτα να πω. Αντιπαλή. Σε αντιπολίτευση σήμερα. Πέραν από εκεί και ο Δήμος
πιστεύω θα κινηθεί στα νόμιμα, στα δέα, που πρέπει να κάνει στο δίκαιο. Γι' αυτό λοιπόν είπα ότι δεν φοβόμαστε να πούμε την ομάδα. Το καθένα δημοτικό σύμβουλο. Εγώ προσωπικά από τη στιγμή η εταιρεία πρέπει ο Δήμος, εάν δεν εφαρμόσει τους κανόνες και τους νόμους, αυτά τα οποία υπογράφει, πρέπει ο Δήμος να κινηθεί νομικά στα δικαστήρια την εταιρεία, να αποκαταστήσει τις ζημιές, τη ζημιά που θα πάθει, ας πούμε, που έχει πάθει ο τόπος μας, η Γιώνα, που είναι, γιατί αυτά τα έχουμε ζήσει στον παρελθόν, με τον Ηλιόπουλο, στον παρελθόν. Πιστεύω και τότε με τις πιέσεις φέραμε την εταιρεία του Ηλιόπουλου να αποκαταστήσει το περιβάλλον όπως πρέπει. Και τα διάφορα. Η δασική υπηρεσία τι κάνει? Η δασική υπηρεσία που είναι αμέσως αυτή τη στιγμή ο οποίος για το θέμα περιβάλλον. Έχει κάνει μηνύσεις στην εταιρεία. Έχει παρέμβει η δασική υπηρεσία. Και τον άμεσο και πρώτο. Θα ξαναμιλήσω, ευχαριστώ πολύ. Αν ακούσω, και τι θα μας πει η εταιρεία. Μπορεί η εταιρεία να πει εγώ, θα το φτιάξει όλα. Να μας φουμώσει και να πει ότι τα βλέπω. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.